Σε κλίμα έντονης αντιπαράθεσης, πραγματοποιήθηκε στη Μυτιλήνη η συνεδρίαση για τη διαχείριση της κρίσης του αφθόδου πυρετού, με τους κτηνοτρόφους να εκφράζουν την αγανάκτησή τους για τις θανατώσεις ζώων, τις αποζημιώσεις και την εφαρμοζόμενη υγειονομική πολιτική. Οι συγκεντρωμένοι διέκοπταν τις τοποθετήσεις και ζητούσαν άμεσες απαντήσεις, ενώ μεταξύ των αιτημάτων τους ήταν η παραίτηση της Αντιπεριφερειάρχη Πρωτογενούς Τομέα Αναστασίας Αντωνέλη και του προϊσταμένου της Διεύθυνσης Κτηνιατρικής Στράτου Τσομπανέλη. Η κατάσταση βγήκε εκτός ελέγχου, με τις φωνές και τις βομολογίες να κάνουν την εμφάνισή τους. Παράλληλα, τέθηκε εκ νέου στο τραπέζι το ενδεχόμενο εμβολιασμού των ζώων, με εκπροσώπους των αγροτών να χαρακτηρίζουν προβληματική την υφιστάμενη στρατηγική. Η ένταση κλιμακώθηκε τόσο, ώστε αποφασίστηκε προσωρινό πάγωμα νέων ελέγχων και θανατώσεων μέχρι να πραγματοποιηθεί συνάντηση με την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου. Μετά την επεισοδιακή συνεδρίαση, ο Περιφερειάρχης Βορείου Αιγαίου Κώστας Μουτζούρης έκανε δεκτές τις παραιτήσεις των Αντωνέλη και Τσομπανέλη. Παράλληλα, αναμένεται στις αρχές Σεπτεμβρίου επίσκεψη του Υφυπουργού Αθανάσιου Καβαδά στη Λέσβο.